βραδιά στο Διεθνές Ποδοσφαιρικό Τουρνουά της Ανόρθωσης, το κύπελλο εκατονταετίας. Δεύτερη βραδιά που περιλαμβάνει δύο αναμετρήσεις. Εδώ στο Αντώνης Παπαδόπουλος θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση της ΑΕΛ με την ΑΕΚ Αθηνών. Στις 9:30 σε λίγα λεπτά θα αρχίσει η αναμέτρηση. Την ίδια ώρα θα αρχίσει και το παιχνίδι στο Τσίριο μεταξύ του Απόλλωνα και του ΠΑΟΚ. Βλέπετε και εσείς το πλάνο. Έτοιμες οι δύο ομάδες για την είσοδό τους στον αγωνιστικό χώρο. Δεύτερη, όπως είπαμε, βραδιά του τουρνουά. Η αυλαία άνοιξε χθες με την αναμέτρηση της Ανόρθωσης με την ΑΕΚ Αθηνών. Η Ανόρθωση που κέρδισε εδώ στο Αντώνης Παπαδόπουλος με 3-0. Ενώ ένα παιχνίδι περιλαμβάνει και το αυριανό πρόγραμμα. Η Ανόρθωση θα παίξει με τον ΠΑΟΚ αύριο στις 9 το βράδυ. Εδώ λοιπόν ΑΕΛ και η ΑΕΚ Αθηνών θα αναμετρηθούν σε ένα παιχνίδι σημαντικό βέβαια για τις δύο ομάδες στο πλαίσιο πάντα της προετοιμασίας της ΑΕΛ για την έναρξη του ποδοσφαιρικού πρωταθλήματος στη Μαρφίλα εκεί στις 27 Αυγούστου, για την ΑΕΚ εν ώψη της νέας Super League αλλά και των ευρωπαϊκών της υποχρεώσεων. Είσοδος για τις δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο, παρατάσσονται μπροστά από την είσοδο για τα τυπικά πριν από την έναρξη της σημερινής αναμέτρησης. Θα υπάρξουν οι σχετικοί χαιρετισμοί, αναμνηστικές φωτογραφίες. Χρήστος Νικολαίδης στο κέντρο θα διευθύνει την σημερινή αναμέτρηση μαζί με τους κυρίους Κιντ και Τσαπούρα σαν βοηθούς. Πάμπος Χριστοδούλου πάει να πάρει την θέση του στο πάγκο της ΑΕΛ. Μανόλο Χιμένεθ βρίσκεται ήδη στον δικό του πάγκο. Μανόλο Χιμένεθ που δεν έμεινε χθες βράδυ ικανοποιημένος από την απόδοση της ομάδας του στην ήττα εδώ από την Ανόρθωση με 3-0. Εδώ η ανταλλαγή αναμνηστικών, ο πρόεδρος της ΑΕΛ, ο κύριος Σοφοκλέους, παραλαμβάνει από την ΑΕΚ το αναμνηστικό. Λίγος ο κόσμος, ενώ ο κύριος Γιάπας από πλευράς της ΑΕΛ. Λίγος ο κόσμος, λέγαμε εδώ στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Περισσότεροι και θερμοί έτσι, ζωντανοί σε αυτό το ξεκίνημα. Οι φίλοι της ΑΕΛ που ταξίδεψαν από τη Λεμεσό, η ανταλλαγή αναμνηστικών συνεχίζεται. Το αναμνηστικό λεύκομα της ΑΕΛ με την ιστορία του σωματείου πάει στην ομάδα της ΑΕΚ. Να ολοκληρωθούν σχετικά στον αγωνιστικό χώρο απέναντι και θα δούμε και τις ενδεκάδες με τις οποίες θα ξεκινήσουν τον αγώνα οι δύο ομάδες. Σημαντικές απουσίες έχουν και οι δύο. Χαιρετισμός τώρα των παιχτών στον αγωνιστικό χώρο μαζί με τους διαιτητές. Σημαντικές λοιπόν απουσίες και οι δύο. Μην ξεχνάμε ότι η ΑΕΚ ήρθε στην Κύπρο χωρίς τους διεθνείς της. Έπαιξε και χθες βράδυ απέναντι στην Ανόρθωση. Απ' την άλλη η ΑΕΛ υπάρχουν κάποιες απουσίες διεθνείς αλλά και τραυματισμοί. Πάμε να δούμε την 11 πρώτα για την ΑΕΚ. Καραπατζής σήμερα κάτω από τα δοκάρια. Δεν αγωνίστηκε χθες. Καλά, Γκερέιρο, Σιαλμάς, Λαγός, Νικόλτσης, Ακυρίπα, Γεωργέας, Κλωναρίδη, Τσουκαλάς και Κουλών, ο υποδοκιμήν Κουλών. Στην αρχική εντεκάδα Μοσχονάς, Κοντοές, Δέλας, Μπέλεκ, Λεωνάρτο, Κάρλος, Τσίτας. Είναι και ο Φέτσις επίσης σαν αναπληρωματικούς. Εδώ Γεωργέας και Φρέντι, οι δύο αρχηγοί απόψε με το τρίο της Δεδυσίας. Πάμε και στην ομάδα της ΑΕΛ. Ντεκρά κατά τα δοκάρια, Καρλίτος, Ντεντέ, Κάρλος, Εντμάρ, Ελευθερίου, Μοντέιρο, Ενρίκε, Φρέντι, Ντόσα Τζούνιορ. Οι πληροφορίες τον ήθελαν και απόψε εκτός λόγω του τραυματισμού, αλλά επανέρχεται. Και Ουόν στο αρχικό σχήμα. 6 ποδοσφαιριστές έχει ο κύριος Χριστοδούλου στον πάγκο. Χίντι ο δεύτερος τερματοφύλακας, Λεκουέν, Βουχό, Χριστοφή, Ανδρέου και Κυριάκου. Να πούμε για την ΑΕΛ,
Απουσιάζουν οι διεθνείς Μάριος Νικολάου και Περικλέους. Απουσιάζουν οι διεθνείς με την εθνική Αγγόλας Ντετέ και Αϊρόζα. Από εκεί και πέρα Νίλσον, Πίτσιλος και Πάρπας είναι τραυματίες. Ο Ρόκε επίσης έχει ένα πρόβλημα. Ο Καφού λείπει με άδεια στο εξωτερικό.